Πάρνονας, το κατάφυτο βουνό της Κινουρίας, με τα πολλά μοναστήρια, φιλοξενεί στη βορεινή του πλευρά την ιερά μονή της Παναγίας Μαλεβής. Η θεομητεωρική εικόνα της κοιμήσεως που φυλάσσεται σε αυτή, η μυροβλήτισσα και θαυματουργή, έχει σαγηνεύσει τις τελευταίες δεκαετίες του Πανελλήνιου. Το Άγιο Μύρο αναβλύζει ευωδιαστό από την Αγία εικόνα. Συχνά είναι τόσο πολύ, ώστε κατεβαίνει στο προσκυνητάρι και φτάνει μέχρι το δάπεδο του ναού. Ο αείμνηστος λαϊκός ιεροκήρυκας Δημήτριος Παναγόπουλος, ο οποίος συντέλεσε πολύ στη διάδοση του θαυμαστού αυτού γεγονότος, διηγείται την εντυπωσιακή γνωριμία του με το Άγιο Μύρο και το μοναστήρι της Μαλεβής. Μετά το τέλος μιας ομιλίας μου, με πλησιάζει κάποια άγνωστη μαυροφορημένη γυναίκα. Κρατούσε στο χέρι λευκό φάκελο με αρκετό μπαμπάκι που ανέδιδε μια πρωτόγνωρη ευωδία. Μου το προσφέρει και μου λέει: «Κύριε Παναγόπουλε, αυτό είναι το μπαμπάκι με Άγιο Μύρο από τη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας, της Μονής Μαλεβής, που βρίσκεται στο άστρο της Κινουρίας. Σας το στέλνουν σαν ευλογία και σας περιμένουν να πάτε». Το πήρα, το ασπάστηκα και το σφράνθηκα. Ένιωσα μια ασυνήθιστη και απερίγραπτη ευωδία. Σε ένα ακριβώς χρόνο με πλησιάζει πάλι μετά την ομιλία μου μια άγνωστη μαυροφορημένη γυναίκα, η οποία μου προσφέρει και μου επαναλαμβάνει ό,τι και την πρώτη φορά. Τον τρίτο χρόνο συνέβη πάλι το ίδιο. Τότε, σαν να ξύπνησα από λίθαργο, αναρωτήθηκα ποια να ήταν αυτή η γυναίκα που με επισκέφτηκε για τρίτη φορά. Το 1970 αξιώθηκα να κάνω ένα προσκύνημα στη Μονή της Μαλεβής. Πριν ακόμη μπω στο μοναστήρι, με υποδέχτηκε το ουράνιο εκείνο άρωμα που πριν 3 χρόνια είχα οσφρανθεί από τον μπαμπάκι της μαυροφορημένης γυναίκας. Η συγκίνησή μου τη βραδιά εκείνη στο μοναστήρι ήταν απερίγραπτη. Ύστερα από αυτό, εφοδιάστηκα με φωτογραφίες και κράτησα στοιχεία για τη Μονή και την ιερή εικόνα, με σκοπό να βοηθήσω κι εγώ στη διάδοση του θαυμαστού γεγονότος. Μεταξύ των πολλών και ποικίλων θαυμάτων που ενεργεί η χάρη της Παναγίας Μαλεβής, είναι η χαρακτηριστική θεραπεία της δόκιμης μοναχής Βερονίκης, στη Μονή Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου, στο συνοικισμό του Παπάγου. Η Βερονίκη έπασχε από καρκίνο. Είχε νοσηλευτεί πολλές φορές στο νοσοκομείο της Βούλας. Τελικά επέστρεψε στη μονή της, παράλυτη στα χέρια και στα πόδια, για να πεθάνει εκεί. Οι μοναχές συμφώνησαν να καρεί μεγαλόσχημη την Τετάρτη 8 Μαρτίου του 1970 για να φύγει σαν μοναχή. Ο γιατρός όμως δεν έδινε πολλά περιθώρια ζωής. Γι' αυτό αποφασίστηκε να γίνει κουρά την Κυριακή, της 5ης Μαρτίου στον Εσπερινό. Θα τη μετέφεραν στο ναό στα χέρια, πάνω σε πολυθρόνα. Κάποια κυρία της ετοίμασε το καλογυρικό σχήμα και της φόρεσε ένα φυλαχτό που περιείχε και ένα μπαμπάκι ποτισμένο με το μύρο της Μαλεβής. Την Πέμπτη, την Παρασκευή και το Σάββατο, η άρρωστη βρισκόταν σε αφασία. Το Σάββατο υπέφερε όλη την ημέρα από φρικτούς πόνους. Το απόγευμα κατάφερε να ζητήσει μια παυσίπονη ένεση, η οποία της έφερε ύπνο. Ενώ κοιμόταν, άκουσε κάποια στιγμή ένα διακριτικό χτύπημα στην πόρτα. «Ποιος είναι?» ψιθύρισε με φανερή δυσαρέσκεια. «Δεν με αφήνουν να ησυχάσω». Και τότε βλέπει να ανοίγει η πόρτα και να μπαίνουν στο κελί 3 άτομα. Μία ωραία και μεγαλοπρεπής κυρία, ένας δεσπότης και ένα ακόμη επίσημο πρόσωπο που φορούσε χιτώνα. Καθώς εκείνη τους κοίταζε ξαφνιασμένη, πήρε το λόγο η κυρία και είπε: «Αναρωτιέσαι βέβαια ποιοι είμαστε και από πού ερχόμαστε τέτοια ώρα. Εγώ είμαι από το μοναστήρι της Μαλεβής και από εκεί έρχομαι. Ο σεβασμιότατος από εδώ μένει στην Αίγινα. Προφανώς ήταν ο Άγιος Νεκτάριος. Από εδώ είναι ο αγαπημένος μαθητής του κυρίου μας, ο οποίος είναι προστάτης σας και μένει εδώ». Προφανώς εννοούσε τον Άγιο Ιωάννη του Θεολόγου. «Είχα σκοπό να έρθω μετά από λίγες μέρες για να σε επισκεφθώ. Σκέφτηκα όμως να έρθω καλύτερα απόψε, μιας και θα γίνεις αύριο μοναχή, να σε βοηθήσω να σηκωθείς και να σε κάνω καλά, ώστε να μπορείς να εκτελείς τα καθήκοντά σου και σιγά σιγά τις δουλίτσες σου και όλα». «Εγώ, κυρία μου», αποκρίθηκε η Βερονίκη, «δεν μπορώ να στάθω στα πόδια μου, δεν μπορώ να κινηθώ. Έρχονται 2-3 αδελφές για να με σηκώσουν και πάλι δεν μπορούν να με κάνουν καλά». «Πιστεύεις στη δύναμη του Θεού?» ρώτησε η κυρία. «Πιστεύω. Τα αδύνατα παρά ανθρώπης, δυνατά παρά το Θεό». Ύστερα πήρε μια εικόνα που βρισκόταν στο κελί, την εικόνα της Παναγίας Μαλεβής. Την έδωσε στη δόκιμη και της είπε: «Να, πάρε αυτή για να καταλάβεις ποια είμαι». Τότε συνήλθε η άρρωστη και φώναξε: «Παναγία μου, εσύ είσαι». Και η Παναγία, αφού της χαμογέλασε, εξαφανίστηκε μαζί με τη συνοδεία της, αφήνοντας την αδελφή θεραπευμένη. Πρώτη έζησε το θαύμα η μοναχή Νεκταρία που την υπηρετούσε και έτρεξε να το αναγγείλει στο ναό, γιατί ήταν ώρα Εσπερινού. Τη θλίψη αμέσως διαδέχτηκε η χαρά. Ακολούθησαν κοντονοκρουσίες, δάκρυα χαράς, δοξολογία, χαιρετισμοί της Θεοτόκου και αρτοκλασία. Το απόγευμα της επόμενης, ανάμεσα σε πρωτοφανή κοσμοσυρωή και συγκινητικές εκδηλώσεις, έγινε μοναχική κουρά.
Με τη μόνη διαφορά ότι η Βερονίκη, η οποία μετονομάστηκε Μαγδαληνή Μοναχή, δεν καθόταν παράλυτη στην καρέκλα, αλλά στεκόταν όρθια και υγιής. Από το βιβλίο «Εμφανίσεις και θαύματα της Παναγίας», Ιερά Μονή Παρακλήτου.